Austria, the far-right candidate lost the presidential election. Στην Αυστρία, ο ακροδεξιός υποψήφιος έχασε τις προεδρικές εκλογές. And in Italy, Renzi was forced to resign because he lost the referendum, which was going to make the government have more powers. Και στην Ιταλία ο Ρέντζι αναγκάστηκε να παραιτηθεί γιατί έχασε το δημοψήφισμα στο οποίο μια θετική ψήφος θα σήμαινε ότι η κυβέρνηση θα είχε υπερβολικά μεγάλες δυνάμεις. And of course in Standing Rock, the Native Americans have won their struggle to stop the building of the pipeline across their land. Και βεβαίως η νίκη των Ινδιάνων στο Standing Rock που κέρδισαν τον αγώνα τους έτσι ώστε να μην περάσει από την γη τους ο αγωγός πετρελαίου. And I think that the stand taken by the Standing Rock Sioux with thousands of other Native Americans is an important lesson for us all. Και νομίζω ότι η στάση των Σιού του Standing Rock και εκατοντάδων χιλιάδων άλλων Αμερικάνων έχει να μας διδάξει πολλά πράγματα. They faced massive repression from the American state. Αντιμετώπισαν μαζική καταστολή από το Αμερικάνικο κράτος. And last week 2,000 veterans from the US Army went to Standing Rock to defend the Native Americans from the militarized police. Και την περασμένη εβδομάδα 2.000 βετεράνοι του Αμερικάνικου στρατού ταξίδεψαν προς το Standing Rock για να υπερασπιστούν τους αγωνιστές Ινδιάνους απέναντι στη βία της στρατιωτικοποιημένης αστυνομίας. The company that owns the pipeline has today called for Donald Trump to overturn the American government's decision. Σήμερα η εταιρεία η οποία χτίζει τον αγωγό ζήτησε από τον Donald Trump να απορρίψει την απόφαση της αμερικάνικης κυβέρνησης. And of course Donald Trump, the billionaire, apparently has some investments with the company that owns the pipeline. Και βεβαίως ο δισεκατομμυρίουχος Donald Trump έχει επενδύσεις σε αυτή την εταιρεία, χτίζει τον αγωγό. So the Native Americans will have to be vigilant when Trump becomes president in January. Οπότε θα πρέπει να είναι σε υψηλό συναγερμό οι Αμερικάνοι για το Γενάρη που θα γίνει πρόεδρος ο Τραμπ. And they may have to restart their struggle again, but one thing that Standing Rock proves is that struggle can succeed. Και θα πρέπει να ξαναρχίσουν τον αγώνα τους, αλλά ένα πράγμα το οποίο μας αποδείχτηκε με το Standing Rock ήταν ότι οι αγώνες μπορούν να κερδίσουν. That when ordinary people stand together, that they can win and they can defeat the multinational companies. Ότι όταν απλοί άνθρωποι παλεύουν πλάι-πλάι, μπορούν να κερδίσουν απέναντι στις πολυεθνικές. And the struggle for control of water is becoming a bigger issue all over the world. Και ότι ο αγώνας για τον έλεγχο του νερού γίνεται όλο ένα και μεγαλύτερο θέμα, ένα και μεγαλύτερο ζήτημα ανά τον κόσμο. In the 1990s, Jacques Delors, who was the president of the European Commission, στη δεκαετία του 90 ο Delors, που ήταν ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, said that the European Union needed an army to fight the resource wars of the 21st century. Είχε πει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση χρειάζεται ένα στρατό για να πολεμήσει τους πολέμους του 21ου αιώνα, οι οποίοι θα είναι πόλεμοι για τα κοινωνικά αγαθά, για πόρους. And the chairman of Nestle, which is the world's biggest food producer, και ο πρόεδρος της Nestlé, που είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός τροφίμων στον κόσμο, said that access to water is not a public right. Είπε ότι η πρόσβαση στο νερό δεν είναι δικαίωμα.
because of course his company is heavily involved in the privatization of water all over the world. Βεβαίως η εταιρεία του είναι εμπλεγμένη στην ιδιωτικοποίηση των συστημάτων ύπρευσης και του νερού σε διάφορα σημεία του κόσμου. And the access to clean water is going to become more of a problem for ordinary people on a global basis, not just because of privatization but also because of climate change. Και η παροχή ενός καθαρού νερού θα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για απλούς ανθρώπους ανά τον κόσμο, όχι μόνο λόγω των ιδιωτικοποιήσεων, αλλά και λόγω της κλιματικής αλλαγής. And it's possible in the next number of decades that in the Middle East, in Asia, Africa, Latin America, there will be wars fought for control of water. Και είναι πολύ πιθανό στις επόμενες δεκαετίες σε μέρη όπως η Λατινική Αμερική, η Μέση Ανατολή ή η Ασία να υπάρχουν πόλεμοι, κανονικοί πόλεμοι για τον έλεγχο του νερού. In the United States of America, the battle against fracking has been mostly by ordinary people defending the purity of their natural water supply. Στις Ηνωμένες Πολιτείες ο αγώνας ενάντια στην εξόρυξη σχιστολιθικού αερίου έγινε κυρίως από ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να υπερασπιστούν την πρόσβασή τους σε καθαρό νερό. And so far in Europe we have been able to stop fracking, but that may not last for long. Και αυτό μέχρι στιγμής έχουμε καταφέρει να το σταματήσουμε στην Ευρώπη, αλλά αυτό δεν είναι σίγουρο ότι θα κρατήσει για καιρό. As the multinational oil companies try and use fracking to make even bigger profits as opposed to investing money in renewable energy. Μιας και οι μεγάλες πετρελαϊκές εταιρείες αντί να κάνουν επενδύσεις σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, συνεχίζουν να πιέζουν έτσι ώστε να γίνεται αυτό το πράγμα για να βγάλουν περισσότερα κέρδη. In the late 1980s, Margaret Thatcher privatized water in Britain. Στα τέλη της δεκαετίας του 80 η Thatcher ιδιωτικοποίησε το νερό στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία. And as Socialist said, the private companies ever since, every year, have increased the charges. Και όπως λένε οι σοσιαλιστές, κάθε χρόνο οι ιδιωτικές εταιρείες έχουν αρχίσει και ανεβάζουν και το κάνουν πιο ακριβό. By the year 2005, ordinary people in Britain owed the water companies a total of €1 billion. Για να φανταστείτε, μέχρι το 2005 οι απλοί άνθρωποι στην Μεγάλη Βρετανία χρωστούσαν συνολικά €1 δισεκατομμύριο στις ιδιωτικές εταιρείες του νερού. And if you allow privatization of water in Greece, the same thing will happen. Και το ίδιο θα γίνει αν επιτραπεί η ιδιωτικοποίηση του νερού στην Ελλάδα. In Northern Ireland, the government tried to introduce water charges 10 years ago. Στη Βόρεια Ιρλανδία η κυβέρνηση προσπάθησε να εισάγει φόρους του νερού πριν από 10 χρόνια. They set up a new company called Northern Ireland Water that was a public company, but they established it similar to a private company to prepare it for privatization. Αυτό που κάνανε ήταν ότι φτιάξανε ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου που λεγόταν η εταιρεία νερού της Βόρειας Ιρλανδίας, η οποία ήταν στην ουσία μια κρατική εταιρεία η οποία συμπεριφερόταν σαν ιδιωτική εταιρεία. And the Socialist Party established a campaign called the We Won't Pay campaign. Και το Σοσιαλιστικό Κόμμα έκανε μια καμπάνια που λεγόταν «Δεν πληρώνουμε». We went on the streets week after week, getting ordinary people to sign a pledge. Και αυτό που κάναμε ήταν ότι βγήκαμε στους δρόμους και κάθε εβδομάδα βάζαμε ανθρώπους να υπογράψουν έναν όρκο. We got 100,000 people to sign to say that they would refuse to pay the charges. 100.000 άνθρωποι υπέγραψαν λέγοντας ότι θα αρνούνταν να πληρώσουν αυτούς τους φόρους. We also got the biggest public sector union to support non-payment. Επίσης, καταφέραμε να πείσουμε το μεγαλύτερο σωματείο του δημοσίου τομέα να υποστηρίξει τη μη πληρωμή. And then we got the Trade Union Federation also to support non-payment.
Και μετά το κάναμε και με την αντίστοιχη ΓΕΣΕΕ. And because we had built up such a wide layer of support amongst working class people, the government decided in the end not to introduce water charges. Και αφού καταφέραμε να έχουμε τόσο μεγάλη υποστήριξη ανάμεσα σε ανθρώπους της εργατικής τάξης, η κυβέρνηση αποφάσισε ότι δεν θα εφάρμοζε αυτούς τους φόρους. In the south of Ireland, water charges were introduced in 2015. Στο Νότο αυτό έγινε το 2015. The charges were 160 to 260 euro per year. Ο φόρος ήταν από 160 μέχρι 260 ευρώ το χρόνο. And the Socialist Party on the Anti-Austerity Alliance again established a campaign for non-payment. Και το Σοσιαλιστικό Κόμμα στην Νότια Ιρλανδία πάλι ξεκίνησε μια καμπάνια ενάντια στην πληρωμή. And on the 1st of July this year, the government suspended the water charges because 73% of people refused to pay them. Και την 1η Ιουλίου αυτής της χρονιάς η κυβέρνηση πήρε πίσω αυτούς τους φόρους γιατί πολύ απλά 73% των ανθρώπων αρνήθηκαν να τους πληρώσουν. The economic crisis in 2008 meant that in Ireland, within the space of 1 year, unemployment doubled. Για να η οικονομική κρίση του 2008 αυτό που σήμαινε ήταν ότι η ανεργία στην Ιρλανδία, το αποτέλεσμά της στην Ιρλανδία ήταν η ανεργία να διπλασιαστεί μέσα σε ένα χρόνο. Just like in Greece and Ireland, working class people had to bail out the banks. Όπως και στην Ελλάδα, στην Ιρλανδία οι εργαζόμενοι έπρεπε να σώσουν τις τράπεζες. And because of the Troika, Irish people had to pay 42% of Europe's banking debts. Και λόγω της Τρόικας, οι Ιρλανδοί έπρεπε να πληρώσουν το 42% των των τραπεζικών χρεών της Ευρώπης. And working class people were stunned and very demoralized by the economic crisis. Και βεβαίως ο κόσμος πάγωσε και έχασε το ηθικό του από την οικονομική κρίση. The union leaders organized a few protests, but in the end, the trade union leaders accepted that there was no alternative to Οι austerity. ηγεσίες των συνδικάτων οργάνωσαν κάποιες διαμαρτυρίες, αλλά στο τέλος συμφώνησαν ότι δεν υπάρχει καμία εναλλακτική εκτός από την λιτότητα. And things were very similar to Greece. Ordinary people were demoralized when the IMF and the Troika came into the country. Και τα πράγματα ήταν πολύ παρόμοια με την Ελλάδα. Το ηθικό των ανθρώπων ήταν πολύ χαμηλά όταν ήρθε το Δούνο του και η Τρόικα, όταν ήρθαν το Δούνο του και η Τρόικα στην χώρα. People felt very angry, but they also felt powerless, and they felt that they couldn't fight back. Οι άνθρωποι ένιωσαν πάρα πολύ οργισμένοι, αλλά πάρα πολύ αδύναμοι και ότι δεν μπορούσαν να παλέψουν ενάντια σε αυτό. The We Won't Pay campaign went into working class communities. Η καμπάνια του Δεν Πληρώνω πήγε σε κοινότητες, σε περιοχές της εργατικής τάξης. We distributed 1 million leaflets to people's houses. Δώσαμε περίπου 1 εκατομμύριο φυλάδια σε σπίτια του. Calling on ordinary people to refuse to pay the water charges. Ζητώντας από απλούς ανθρώπους να αρνηθούν να πληρώσουν το φόρο. We organized thousands of meetings like this. Οργανώσαμε χιλιάδες συναντήσεις σαν και αυτή. And street meetings. Συναντήσεις σε δρόμους. We made it a big issue in the elections. Το κάναμε ένα μεγάλο θέμα στο προεκλογικό αγώνα. There were many demonstrations like this. On this one there were 80,000 people. Υπήρξαν πολλές διαμαρτυρίες, πολλές πορείες και σε αυτήν υπήρχαν 80.000 άνθρωποι. And there was a lot of debate in the movement against the water charges about what tactics should be used. Και υπήρχε και πολλή συζήτηση μέσα στο κίνημα ενάντια στο φόρο του νερού για το ποιες τακτικές χρησιμοποιήσουμε. Some of the leaders of the campaign argued that there was no need to have this debate about tactics. We should all just get together and fight together. Κάποιοι από τους ηγέτες αυτού του κινήματος έλεγαν ότι εντάξει, δεν χρειάζεται να συζητήσουμε την τακτική, απλά θα
να βρεθούμε και να παλέψουμε μαζί. But we felt that it was very important that a mass movement of non-payment should be built. Αλλά εμείς θεωρήσαμε ότι το πιο σημαντικό είναι να χτιστεί ένα μαζικό κίνημα μη πληρωμής. Other groups opposed non-payment, for example, Sinn Féin opposed the non-payment campaign. Αν και ορισμένα γκρουπ είχαν την αντίθετη άποψη, ήταν ενάντια σε μη πληρωμή, όπως αυτό έκανε το Sinn Féin. The left trade union leaders also opposed non-payment. Οι αριστεροί ηγέτες των συνδικάτων επίσης ήταν ενάντια. And Sinn Féin and the left trade union leaders argued instead that the water charges could be defeated just by demonstrations and also by electing a left government who would get rid of the charges. Και επίσης το Sinn Féin και οι αριστεροί συνδικαλιστές ηγέτες αυτό που έλεγαν ήταν ότι ο αγώνας ενάντια σε αυτό το φόρο θα νικήσει μόνο με πορείες και με το να εκλέξουμε μια αριστερή κυβέρνηση η οποία left government, yeah. That we get rid of the charges. Και με την εκλογή μιας αριστερής κυβέρνησης η οποία θα πάρει πίσω. Just like Exactly. And actually, it's a good point because Sinn Féin supported Tsipras' decision to accept the memorandum. Είναι πολύ πετυχημένο αυτό γιατί το Sinn Féin βασικά υποστήριξε την απόφαση του Τσίπρα να δεχτεί το μνημόνιο. But in the general election earlier this year, it didn't return a left government, it returned a right-wing government. Αλλά στην πραγματικότητα με τις εκλογές το χρόνο δεν είχαμε μια αριστερή κυβέρνηση, δεν αποκτήσαμε μια αριστερή κυβέρνηση, αποκτήσαμε μια δεξιά κυβέρνηση. So if we had accepted the advice of the trade union leaders, we would still have water charges because there wouldn't have been a non-payment campaign. Και αν ας πούμε ότι αποδεχόμασταν τις συμβουλές των ηγετών των συνδικάτων, δεν θα είχαμε τώρα καμπάνια, θα συνεχίζαμε να έχουμε τους νόμους γιατί δεν θα είχαμε καμπάνια. So the government was forced to suspend water charges in July because of the mass movement that had been built of non-payment, and they commissioned a report to decide what should happen. Οπότε αυτό που έγινε ήταν ότι τον Ιούλιο έχασε η κυβέρνηση αναγκάστηκε να πάρει πίσω τους φόρους και έφτιαξαν μια επιτροπή για να αποφασίσουν τι θα κάνουν μετά. And this report was issued 2 days ago and it recommended that there should still be water charges but only for people who waste water. Και αυτή η επιτροπή έβγαλε το συμπέρασμά της πριν από 2 μέρες και είπε ότι θα έπρεπε να υπάρχουν φόροι για το νερό, αλλά μόνο για ανθρώπους οι οποίοι σπαταλούν νερό. And the head of the left unions has said that he would be prepared to accept a charge for people who waste water. Και βέβαια η ηγεσία των αριστερών συνδικάτων είπε ότι είναι έτοιμη να αποδεχτεί έναν τέτοιο φόρο για ανθρώπους οι οποίοι ξοδεύουν νερό, πραγματικά. But we have already said, because we have, our political alliance has 6 members of parliament, and we have already said in parliament that we won't accept that, and if the government decide to bring in any charge, that we will get people out on the streets again. Αλλά εμείς είπαμε στη Βουλή, έχουμε 6 μέλη μας στη Βουλή, ότι δεν θα το δεχτούμε και είμαστε έτοιμοι αν υπάρξει οποιοδήποτε τέτοιος φόρος ή πρόταση για οποιοδήποτε τέτοιο φόρο από την κυβέρνηση, εμείς θα βγάλουμε το δρόμο στον δρόμο. Because if we accept any charge, then the same thing will happen in Ireland that happened in Britain. They will raise the charges in the future. Γιατί αυτό που θα γίνει, αν δεχτούμε αυτό το φόρο, είναι ότι θα γίνει το ίδιο πράγμα που έγινε πριν από 10 στην Ιρλανδία, θα γίνει το ίδιο πράγμα
πράγμα που έγινε πριν από μερικές δεκαετίες στην Μεγάλη Βρετανία. Θα αυξάνουν τους φόρους στο μέλλον. And once they make it profitable, they will then privatize the company. Και όταν βέβαια κάνουν αυτό το πράγμα κερδοφόρο, θα ιδιωτικοποιήσουν την εταιρεία. So working class people, as I said previously, were very demoralized by the crisis. Και όπως είπα πιο πριν, το ηθικό των εργαζομένων ήταν πολύ χαμηλό λόγω της κρίσης. But the water charges campaign has given people new confidence that they can fight back. Αλλά αυτή η καμπάνια έδωσε στον κόσμο την αυτοπεποίθηση ότι μπορούν να αντισταθούν. And in the last few months there has been some very important strikes by the tram drivers and the bus drivers, victorious strikes where they won very big pay rises. Και τους τελευταίους μήνες υπήρξαν σημαντικές απεργίες στους οδηγούς των λεωφορείων, στους οδηγούς των τραμ, οι οποίες κέρδισαν σημαντικές αυξήσεις στους μισθούς τους. And now all public sector workers are talking about balloting to take strike action for better pay. Και τώρα σε όλους τους χώρους του δημοσίου υπάρχει μια διαδικασία ψήφισης για να γίνουν απεργίες, για να πάρουν αυξήσεις οι εργαζόμενοι του δημοσίου. And next April there will be a trial in Dublin of 19 anti-water charge protesters. Τον επόμενο Απρίλιο επίσης θα γίνει στο Δουβλίνο η δίκη 19 διαδηλωτών ενάντια στον φόρο του νερού. They're from a part of Dublin called Jobstown, and they took part in a demonstration against the Deputy Prime Minister. Είναι από μια κοινότητα του Δουβλίνου που λέγεται Jobstown, μια εργατική περιοχή, και είχαν πάρει μέρος σε μια διαμαρτυρία ενάντια στην αναπληρώτρια πρωθυπουργό, η οποία επισκεπτόταν την περιοχή. This was a spontaneous demonstration by working class people. They found out that the Deputy Prime Minister from the Labour Party was in their community. Ήταν μια αυθόρμητη κινητοποίηση, γιατί απλά οι άνθρωποι από τη γειτονιά έμαθαν ότι η αναπληρώτρια πρωθυπουργός από το εργατικό κόμμα ήταν στη γειτονιά τους. And 700 people from the local area went and blockaded the Deputy Prime Minister's car. Και 700 άνθρωποι από την περιοχή πήγανε στο σημείο που ήταν και έκαναν μπλόκο ενάντια στο αυτοκίνητο της αναπληρώτριας πρωθυπουργού. So that they sat down on the road and they wouldn't let her car move for 2.5 hours. Κάθισαν στον δρόμο, έκαναν καθοστική διαμαρτυρία και δεν άφηναν το αυτοκίνητο της να κουνηθεί για 2,5 ώρες. And now 19 of those protesters, including 4 members of the Socialist Party, one of our MPs and 2 of our councillors, are going on trial for false imprisonment. Και τώρα 19 από αυτούς τους διαδηλωτές, ανάμεσα τους 4 μέλη του κόμματός μας, ένας βουλευτής και 2 δημοτικοί σύμβουλοι, αντιμετωπίζουν δίκη και η κατηγορία είναι με την κατηγορία της απαγωγής. But of course it's a lie, because the Deputy Prime Minister was in a €100,000 Mercedes limousine. Γιατί και ήταν ένα ψέμα, γιατί η αναπληρώτρια πρωθυπουργός στην πραγματικότητα βρισκόταν σε μια λιμουζίνα των 100.000 ευρώ. Surrounded by the riot police. Περικυκλωμένη από τα αντίστοιχα μάτια. But if the 19 are found guilty, they could face life imprisonment. Αλλά αν οι 19 τους βρεθούν ένοχοι, μπορούν να αντιμετωπίσουν ισόβια κάθεξη. And the reason why the government is doing this is because they want to frighten working class people. They want to say that if you protest and if you fight back, you could end up in jail. Και ο λόγος για τον οποίο γίνεται αυτό το πράγμα είναι ότι η κυβέρνηση θέλει να τρομάξει τους εργαζομένους. Θέλει να τους πει ότι κοίταξε να δεις, αν διαμαρτυρηθείς θα πας φυλακή. So we're going to turn this into a political trial. There will be a jury and all of the defendants will make political speeches to defend the right to protest. Και θα το κάνουμε μια πολιτική δίκη, θα υπάρχουν και ένοχοι και όλοι οι κατηγορούμενοι θα κάνουν
οι απολογίες τους βασικά θα μετατραπούν σε πολιτικούς λόγους, όπου θα υπερασπίζονται το δικαίωμα στην διαμαρτυρία. And we'll be looking for people in Greece and other countries when it comes to the trial to have protests at the Irish embassy to show that people around Europe and the world are opposed to what the government are trying to do. Και θα θέλαμε κόσμος από την Ελλάδα και από τον υπόλοιπο κόσμο να κάνει διαδηλώσεις συμπαράστασης έξω από τις Ιρλανδικές πρεσβείες για να δείξουν ότι υπάρχει κόσμος ανά τον κόσμο ο οποίος λέει ότι δεν θα περάσει αυτό το πράγμα, ότι είμαστε ενάντια σε αυτό που θέλει να κάνει η Ιρλανδική κυβέρνηση. I think that what Petros said is extremely important. Νομίζω ότι αυτό που είπε ο Πέτρος είναι πάρα πολύ σημαντικό. When he talked about that a campaign to stop the privatization of water in Athens can't be organized from above. Όταν είπε ότι μια καμπάνια ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού στην Ελλάδα δεν μπορεί να οργανωθεί από τα πάνω. I think that what Standing Rock and what has happened in Ireland shows. Νομίζω ότι αυτό που δείχνει το Standing Rock και οι αγώνες στην Ιρλανδία is that the water workers in Athens need to unite with working class people in the local communities and build a mass movement. Είναι ότι οι εργαζόμενοι της ΕΙΔΑ θα πρέπει να ενωθούν με ανθρώπους από τις διάφορες γειτονιές ή από τις διάφορες περιοχές και να χτίσουν μαζί ένα κίνημα ενάντια στην ιδιωτικοποίηση. The water workers and working class people, they can't depend on the politicians. They can only depend on themselves. Γιατί δεν μπορούν να βασίζονται στους πολιτικούς, πρέπει να βασίζονται σε αυτούς τους. They have to take control of their own struggle. Πρέπει να πάρουν τον έλεγχο του δικού τους αγώνα. And if you build a mass movement here in Athens, you too can win, and you can stop privatization and stop multinational companies taking over your water. Και αν χτίσετε ένα μαζικό κίνημα στην Αθήνα, θα μπορέσετε να κερδίσετε, θα μπορέσετε να σταματήσετε την ιδιωτικοποίηση, θα μπορέσετε να σταματήσετε τις πολυεθνικές εταιρείες από το να ελέγχουν το νερό σας. Thank you.